Σίμω. Κάτω να αποκρίνω το τραβήξω. Δεν μου έρχεται μαλάκα, φύγε τώρα. Δεν μου έρχεται να κατουρίσω το autobus. Τι έπατε εσύ ρε. Το καλά. Πήγα. Ωραία, πάμε να πάμε. Για να το δω. Τι έχεις να πεις για τον Τζέρι. Για αυτό που έκανε. Έκανε μια ωραία προσπάθεια. Δεν το τράβηξε ξανακάτω. Δεν το τράβηξε ξανακάτω αυτό που έκανες. Όχι κύριε. Α, εδώ. Ήταν δράκος. Όχι καπόλα, όχι καπόλα.